Ελάτε μαζί μας για να επισκεφτούμε την Ερμιόνη, την πανέμορφη παραλιακή κομμόπολη με την νησιώτικη ατμόσφαιρα. Είναι χτισμένη σε μια μεγάλη χερσόνησο που καταλήγει στο γραφικό δάσος Μπίστη. Μετά την επίσκεψή μας στην Ύδρα, που μπορείτε να δείτε σε άλλο βίντεο, πηγαίνουμε στην πανέμορφη Ερμιόνη. Η Ερμιόνη είναι ιδανική για ήσυχες διακοπές, συνδυάζοντας αρμονικά τη γαλήνη της νησιώτικης ατμόσφαιρας με τη διασκέδαση. Η θάλασσα την αγκαλιάζει και από τις δύο πλευρές, αφού είναι χτισμένη σε χερσόνησο. Στο βοριά βρίσκεται το λιμάνι και το εμπορικό κέντρο της πόλης και στο νότο τα μανδράκια, με γραφικά ταβερνάκια και παραδοσιακά καφενεία. Θα σταματήσουμε για αρχή στο τέρμα της Χερσονήσου που υπάρχει το δασάκι Μπίστη. Στην αρχαιότητα το άλσος του Μπίστη ήταν κατάσπαρτο από αρχαίους ναούς. Υπάρχουν ακόμα τα ερείπια των ναών της Αθηνάς και του Ποσειδώνα μέσα στην πυκνή βλάστηση. Στην ανατολική πλευρά του Μπίστη βρίσκεται ο ανεμόμυλος της οικογένειας των Μητσαίων, αγωνιστών του 1821, και ο παλιός φάρος που λειτουργεί ακόμα και σήμερα. Και εδώ είμαστε στην Ερμιόνη, στην άκρη της πόλης, στο μεγάλο αυτό πάρκο που λέγεται Μπίστη. Εδώ είναι ο ναός, ένα μικρό εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου, και γύρω είναι πάρα πολλά βυζαντινά τείχη και κάποια αρχαία πιο πέρα από το ναό της Αθηνάς, του Ποσειδώνα και διάφορα.
Και τώρα πάμε μία βόλτα εδώ στο λιμάνι της Ερμιώνης. Και εδώ είναι τα μαντράκια, η άλλη πλευρά, η ακριβώς απέναντι από το λιμάνι, γιατί είναι σαν Χερσόνησος έτσι η Ερμιώνη. Και έχει μαγαζάκια εδώ διάφορα, μια βόλτα. Φεύγουμε τώρα από την Ερμιώνη και πηγαίνουμε στην κοντινή παραλία Κουβέρτα για να βρούμε το κατάλημα που θα μείνουμε και να κάνουμε φυσικά και μία βουτιά στη θάλασσα. Σήμερα το μενού έχει μακαρονάδα με σάλτσα και φρέσκα λαχανικά. Την παραλία Κουβέρτα. Αυτή είναι η παραλία Κουβέρτα. Πιο κάτω είναι το Σεντόνι.